Τι γίνεται, παιδιά. Όπως βλέπετε εδώ πέρα είμαι μόνος μου. Συνήθως δεν είμαι μόνος μου, είμαι με τον Ορέστη. Και είπα να κάνω ένα μικρό βιντεάκι για να σας δώσω τα δικά μου predictions για το Elimination Chamber που είναι αυτή την Κυριακή. Λοιπόν, πάμε. Πρώτο match νομίζω ότι θα ανοίξει, πιστεύω, ο αγώνας του Elimination Chamber του SmackDown, που είναι Daniel Bryan, Wade Barrett, Cody Rhodes, Big Show, Great Khali και η τελευταία στιγμή τέλος πάντων ανακοίνωση, απόφαση από το WWE είναι ο Santino Marella. Ναι, εγώ όσο και να μας κάνει τέλος πάντων, να θέλει να μας κάνει το WWE να πιστέψουμε ότι και ο Wade Barrett μπορεί να πάρει τη ζώνη και ο Cody Rhodes μπορεί να πάρει τη ζώνη και ο Big Show μπορεί να πάρει τη ζώνη, όσο και να θέλουν να μας κάνουν να το πιστέψουμε αυτό το πράγμα, πιστεύω ότι ο Daniel Bryan θα κάνει retain, θα κρατήσει δηλαδή τη ζώνη και θα τον δούμε WrestleMania. Πιθανώς με ένα match με τον Sheamus, αλλά θα δούμε. Ναι, ο Big Show κάνει heel turn, ο Big Show θα γίνει κακός Big Show. Ναι, αυτό πιστεύω ο Daniel Bryan, δεν νομίζω ότι θα τη χάσει τη ζώνη. Νομίζω είναι η χρονιά του Daniel Bryan. Λοιπόν, μετά μάλλον θα είναι Beth Phoenix με τη Tamina. Κοιτάξτε, εγώ το έχω ξαναπεί, η Tamina μου αρέσει τρελά. Δηλαδή πιστεύω ότι μπορεί να κάνει πολλά αυτή η γυναίκα. Η κοπέλα τέλος πάντων. Από εκεί και πέρα η Beth Phoenix σίγουρα θα κάνει ένα feud με την Karma και είναι η δυνατή έτσι diva τώρα η Beth Phoenix. Δεν νομίζω ότι υπάρχει ούτε μία περίπτωση να χάσει τη ζώνη από τα μήνα. Μετά έχουμε Kane με τον Cena. Αυτό υπάρχει μια μικρή περίπτωση για να το δούμε main event, δηλαδή τελευταίο match, αλλά ελπίζω πως όχι. Λοιπόν, ούτε καν με ενδιαφέρει αυτό το match, δεν μου αρέσει ο Cena, ο Kane μου ψιλοαρέσει, αλλά είναι κρίμα. Πιστεύω ότι είναι πολύ κρίμα που τον έχουν βάλει σε αυτό το feud με τον Cena, σε αυτό το ό,τι να είναι feud, με τον Zack Ryder, με την άλλη, πώς λέγει, με την Eve. Είναι βλακεία αυτό το storyline, απλά θάβουνε τον Zack Ryder και είναι κρίμα. Του έχουν πάρει το show του, το έχουν βάλει στο δικό τους κανάλι, στο YouTube, το WWE, έχουν βγάλει τα comments του, το έχουν κάνει σκατά απλά. Τραυματία στον Ατάλο, ούτε match έχει. What the fuck WWE, έλος. Λοιπόν, ναι, πιστεύω ότι ο Cena θα νικήσει. Αλλά δεν νομίζω πως θα ακούσουμε και πολλά τέλος πάντων. Βασικά θέλω να πω ότι ο Cena μετά από αυτό το match θα επικεντρωθεί για το match του στην WrestleMania με τον The Rock. Οπότε ναι, μετά ο Kane προφανώς θα έχει δικό του feud με τον Zack Ryder μάλλον. Ποιος ξέρει, τι βλακίες κάνουν τα WWE. Λοιπόν και το καλό match, το αμφίροπο match, το πολύ αμφίροπο match είναι το Elimination Chamber του Raw. Είναι, δηλαδή, ακούς τα ονόματα, δηλαδή δεν υπάρχει CM Punk, Dolph Ziggler, The Miz, R-Truth και Kofi Kingston. Κοιτάξτε, μετά από τα promo που έχουν, μετά από αυτό το μεγάλο το promo που κάνανε με το, τέλος πάντων, τι ήτανε, με το debate που κάνανε στο Raw, όλοι έχουν αρκετές πιθανότητες να νικήσουν. Αυτό τέλος πάντων μας έχει κάνει να πιστέψουμε με τον WWE. Αν και βασικά εγώ δεν ξέρω, ειλικρινά δεν ξέρω. Το πιο πιθανό είναι να την πάρει ο Jericho. Γιατί η ιστορία, μην ξεχνάτε, ότι λέει ότι τουλάχιστον μία ζώνη από τις δύο που τέλος πάντων από τα δύο Elimination Chamber
Σε κάθε Elimination Chamber τουλάχιστον μια ζώνη αλλάζεται τέλος πάντων. Και εγώ δεν νομίζω ο Brian Danielson, Daniel Bryan, πώς θέλει να τον πει τέλος πάντων, ότι θα τη χάσει τη ζώνη. Οπότε δεν ξέρω ειλικρινά. Παίζει ο Jericho να την πάρει, παίζει να το κρατήσει ο Punk, αλλά αν θέλει τη γνώμη μου, ούτε ο Punk χρειάζεται την ζώνη για τη WrestleMania, για το match που θα έχει με τον Jericho μάλλον στη WrestleMania, ούτε ο Jericho δεν χρειάζεται τη ζώνη. Το match θα είναι γαμάτο ούτως ή άλλως, δεν χρειάζεται να υπάρχει ζώνη. Οπότε, μεγάλες πιθανότητες για μένα έχει ο The Miz. Την είχε ξανά τη ζώνη πόσες φορές ξέρω εγώ στο παρελθόν και ίσως έχει κάποιο feud με τον Truth, δεν ξέρω. Αλλά ναι, ο Ziggler εγώ θα ήθελα να πάρει τη ζώνη πολύ, με τρελαίνει εμένα ο Ziggler, δεν ξέρω. Ο Kofi δεν υπάρχει περίπτωση, εντάξει, δηλαδή είναι κρίμα. Όσες πιθανότητες έχει να πάρει ο Μαρέλα την ζώνη στο άλλο το Elimination Chamber, τόσες πιθανότητες έχει και ο Kofi. Αν και από ό,τι είπα και στο βίντεο που δεν έχει ανέβει ακόμα, αλλά θα το δείτε με το Friday Night SmackDown, με το review μας του Friday Night SmackDown, ο Σαντίνο Μαρέλα προφανώς ή τέλος πάντων υπάρχουν πολλές πιθανότητες με αυτό το push που του κάνανε, με αυτή τη σπροξιά που του κάνανε και τον βάλανε στο Elimination Chamber, ίσως σημαίνει αλλαγή στο χαρακτήρα του. Δηλαδή από τον goofy χαρακτήρα, τις φλακίες που κάνει τον αντάλληλο, πιστεύω παίζει να το κάνουν πιο σοβαρό χαρακτήρα, ίσως κάτι τελείως διαφορετικό που δεν έχουμε δει. Ναι, γιατί τώρα έχει ένα gimmick του τελείως βλάκα Ιταλού, στερεότυπα αμερικάνικα και τέτοια ας πούμε. Και ναι, ο τύπος δεν είναι καν Ιταλός, ο τύπος είναι Καναδός. Ναι, αυτό, δεν ξέρω, θέλω Ziggler. Και ναι, δεν ξέρω, πραγματικά δεν ξέρω. Ίσως γίνει κάποια μεγάλη έκπληξη. Ίσως γυρίσει ο Μπατίστα. Δεν ξέρουμε. Αλλά υπάρχουν κάτι τέτοιες φήμες ότι θα γυρίσει ο Μπατίστα. Αλλά δεν ξέρω. Θα δούμε. Λοιπόν, αυτά ήταν όλα. Δεν ήταν και πολλά. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο βίντεο που θα είμαι με τον Ορέστη. Δεν θα είμαι πάλι μόνος μου. Ίσως με βαριέστηκε όταν είμαι μόνος μου. Δεν ξέρω. Ναι, αυτά. Γεια σας.